Γεια σας, με λένε Αφροδίτη και μένω Ηράκλειο Κρήτης. Ήθελα να σας διηγηθώ τη δικιά μου εμπειρία από την γνωριμία μου με τον Άγιο Εφραίμ. Ένα μεγάλο θαύμα που έγινε σε μένα, όπως και σε όλο τον κόσμο που εμφανίζεται ο Άγιος Εφραίμ, πάρα πολύ θαυματουργός. Η ιστορία άρχισε πριν από 11 χρόνια, όταν ο άντρας μου διαγνώστηκε με καρκίνο στο κεφάλι και στο πνεύμονα σε ηλικία 39 χρονών. Είχαμε μόλις ηρεμήσει. Εγώ είχα γεννήσει 2 δίδυμα κορίτσια τότε. Ήταν κάπου 9 μηνών. Είχαμε και ένα αγοράκι 5 χρονών. Και πάνω που λέγαμε δόξα τω Θεώ, είμαστε καλά, τα παιδάκια μας, όλα αυτά, ήρθε η αρρώστια. Το ανακαλύψαμε, μπήκαμε στο νοσοκομείο. Εγώ πίστευα στο Θεό, αλλά όχι όσο πιστεύω τώρα. Τον Άγιο Εφραίμ δεν τον ήξερα ακόμα. Τον είχα δει πολύ λίγες φορές σε κάποιες εκκλησίες στην εικόνα του, αλλά δεν είχα ρωτήσει να μάθω τόσο στον κόσμο μου, δεν ξέρω. Ίσως ήταν το σχέδιο του Θεού να το μάθω κάποια άλλη στιγμή και όχι εκείνη ακριβώς την ώρα. Μία φίλη λοιπόν στο νοσοκομείο, το Ευαγγέλιο Ηρακλείου, μου έφερε ένα βιβλίο του Αγίου Εφραίμ να το διαβάσω και να πάρω δύναμη. Ο καρκίνος ήταν σε προχωρημένο στάδιο και οι γιατροί μας είχαν πει ότι έχει πάρα πολλούς λίγους μήνες ζωής. Εγώ είχα χάσει τη γη κατά τα πόδια μου. Τι να κάνω? Ποιο να κοιτάξω, τα παιδιά μου, τα 2 μωρά, το γιο μου 5 χρονών, τον άντρα μου, ή να κοιτάξω να μαζέψω τα κομμάτια μου και να δώσω σε όλους δύναμη και στον εαυτό μου. 12 η ώρα το βράδυ, ξαπλωμένη στο κρεβάτι του νοσοκομείου δίπλα στον άντρα μου, στα πόδια του, διαβάζω το βιβλίο του Αγίου Εφραίμ. Πρώτη φορά διάβασα το μαρτύριό του και το πώς πέθανε και τη ζωή του όλη και συγκλονίστηκα. Πάρα πολύ, τόσο πολύ πόνεσα, έκλαιγα και τον παρακάλαγα και του έλεγα: Άγιε Εφραίμ μου, δεν ήξερα τη ζωή σου, δεν ήξερα για σένα, συγχώρησέ με. Πόσο πολύ πονάω που μαρτύρησες τόσο πολύ φρικτά και τι σου έκαναν οι Τούρκοι. Σε πιστεύω το μαρτύριό σου, σε πιστεύω τη χάρη σου. Βοήθησε μας και εμάς τώρα που σε έχουμε ανάγκη. Και σε παρακαλώ, αν μ' ακούς, δείξε μου ένα σημάδι ότι μ' ακούς, να πάρω δύναμη. Δεν είχα προλάβει να τελειώσω τη φράση μου και ακούω στην μπαλκονόπαρτα του Ευαγγελίου νοσοκομείου, στο δωμάτιο, να γυρνάει το χερούλι της πόρτας 3 φορές. Εγώ αμέσως το μυαλό μου πήγε στον Άγιο και τον ρωτάω: Αγιούλη, με σύσουν? Και ακούω ξανά το χερούλι να γυρνάει 3 φορές. Εγώ να διαβάζω ξανά τα θαύματά του με πιο πολύ πίστη, να κλαίω και να το ρωτάω ξανά: Αγιούλη μου, είμαι σίγουρη ότι ήσουν εσύ. Σε παρακαλώ, δώσε μου ένα σημάδι ξανά, 3η φορά, ότι εσύ ήσουν. Ακούω χτυπήματα στο τζάμι της πόρτας και το χερούλι να γυρνάει. Βγαίνω έξω, δεν ήταν κανένας. Κάθομαι στο κρεβάτι, να έχω πάρει το βιβλίο αγκαλιά και να σπαράζω στο κλάμα. Το δωμάτιο γεμάτο ασθενείς με καρκίνο, όλοι να κοιμούνται και δεν είχε πάρει κανένας είδηση ότι εγώ έκλαιγα. Από εκείνη την ημέρα και μετά στάθηκε δίπλα μου ακοίμητος φρουρός. Με βοηθούσε πάντα, ό,τι και αν του έλεγα, όσο και αν του φώναζα, ό,τι και αν είχα, έτρεχε δίπλα μου, σε μένα, στα παιδιά μου, στον άντρα μου που πονούσε, στους γονείς μου, σε όλο τον κόσμο, στα παιδιά μου, συνέχεια. Μου έδωσε δύναμη. Πέρασαν οι μήνες, μπήκαμε στο νοσοκομείο το Πεπαγνή για ακτινοβολίες, επειδή ο καρκίνος είχε κάνει μετάσταση στο κεφάλι, στα οστά, και μας είχαν δώσει οι γιατροί να κάνουμε κάποιες εξετάσεις στο κεφάλι, να δούμε αν είχαν προχωρήσει και στα άλλα ζωτικά όργανα. Μου λένε: πάρε τον άντρα σου και πήγαινε κάτω στο ισόγειο του Πεπαγνή να κάνετε ακόμα μία αξονική στο κεφάλι και μία στα οστά. Παίρνω τον άντρα μου σε ένα περικό καρότσι. Εκείνη την ώρα ήταν 2 η ώρα, από ό,τι θυμάμαι, το μεσημέρι. Το νοσοκομείο εφημέρευε και ο διάδρομος από το Α κτίριο μέχρι το Γ δεν μπαίναγε κανένας. Κατά παράξενο τρόπο, εν ώρα εφημερίας, ούτε ψυχή. Κάποια στιγμή βλέπω ένα μοναχό. Πριν δω το μοναχό, διάβαζα την παράκλησή του και έκλαιγα με πύρινα δάκρυα και του έλεγα: σε παρακαλώ, Αγιούλη μου,
κάνε να μην έχει προχωρήσει στα οστά ο καρκίνος, γιατί αυτό θα σημαίνει ότι θα πεθάνει πιο γρήγορα. Και δεν θέλω να πεθάνει. Άστο να ζήσει μερικά χρόνια, σε παρακαλώ, να μεγαλώσουν τα παιδιά μας. Να τα χαρεί και αυτός και τα παιδιά τον πατέρα τους. Και έκλαιγα συνέχεια με πύρινα δάκρυα. Πάνω στην παραζάλη της προσευχής μου και στα δάκρυά μου, σήκωσε το βλέμμα μου από τον ήχο που έκαναν τα ράσα ενός μοναχού. Πέρασε με τόση ταχύτητα από μπροστά μου, που δεν πρόλαβα να καταλάβω πολλά πράγματα. Το μόνο που είδα ήταν ένας μοναχός πανύψηλος να τρέχει από το Α κτίριο μέχρι το Γ με απίστευτη ταχύτητα. Δεν είδα πολλά πράγματα, πρόσωπό του και αυτά. Σκύβω το κεφάλι ξανά και διάβαζα την παράκληση με πιο πολύ πόνο και πιο πολύ ζήλο και πιο πολύ πίστη. Το έλεγα ξανά, σε παρακαλώ Αγιούλη μου, κάνε να μην έχει στα οστά, σε παρακαλώ Αγιούλη μου. Και να κλαίω, όλο να κλαίω, τα μάτια μου να στάζουν δάκρυα στο πάτωμα. Ξανασηκώνω το βλέμμα μου από τον ήχο που έκαναν πάλι τα ράσα του μοναχού, που παίρναγε ξανά από το Γ κτίριο στο Α και επέστρεψε στο σαλόνι. Σηκώνω το βλέμμα μου και το βλέπω. Αυτή τη στιγμή η γυναίκα μου χαμογελάει. Είδα το πρόσωπό του, το βλέμμα του, το κεφάλι του, το καπέλο που φορούσε, το ύψος του. Αλλά δεν κατάλαβα ότι ήταν ο Άγιος Εφραίμ. Προσεύχομαι ξανά, πάλι να κλαίω, πάλι να τον παρακαλάω. Μετά από λίγη ώρα ξανακούω το μοναχό τόση ταχύτητα να περνάει μπροστά μου και να ξαναπηγαίνει από το Α κτίριο μέχρι το Γ αυτή τη φορά, τέρμα στο Γ που αρχίζει η τραπεζαρία που ετοιμάζουν τα φαγητά των ασθενών. Εκεί μέσα μπήκε ο Άγιος, ο μοναχός μάλλον που είδα εγώ, και κάποια στιγμή βγαίνει ο γιατρός και μου λέει: «Κυρία Αφροδίτη, ο σύζυγός σας τελειώσαμε, να τον πάρετε σας παρακαλώ πάρα πολύ και να τον πάτε σε ένα δωμάτιο εδώ πέρα να ξαπλώσει λίγο και να πάτε τα χαρτιά αυτά να μας τα σφραγίσουν να μας τα επιστρέψετε». Παίρνω εγώ τα χαρτιά, παίρνω τον σύζυγό μου, τον βάζω να ξαπλώσει δίπλα σε ένα κρεβάτι που υπήρχε και πάω στα χαρτιά μπροστά στην κοπέλα να τα σφραγίσει. Κάποια στιγμή εκεί που περίμενα την κοπέλα να μου τα επιστρέψει, ήταν γεμάτο κόσμο στο σαλόνι, ενώ πριν δεν παίρναγε κανένας από το διάδρομο, γεμάτο, σαν να είχε αδειάσει όλο το νοσοκομείο και είχαν μαζευτεί όλοι στο σαλόνι μπροστά. Νιώθω στο αριστερό μου χέρι κάποιος να με ακουμπάει. Γυρνάω το βλέμμα μου, σηκώνω το βλέμμα ψηλά και βλέπω ένα μοναχό πανύψηλο, με τριμμένα ράσα, μεγάλο καπέλο, χαρακτηριστικά σγουρά μαλλιά, μάτια σχιστά, γένια κατά γράμμαυρα και σγουρά, να μοιάζει πάρα πολύ στον Άγιο Εφραίμ. Εγώ δεν το κατάλαβα εκείνη την ώρα και το ρωτάω: «Να σας πω κάτι?» Μου λέει: «Πες μου, το ξέρετε ότι μοιάζετε πάρα πολύ στον Άγιο Εφραίμ?» Μου απαντάει ο μοναχός: «Πολύ θαυματουργός Άγιος, το ξέρεις τον Άγιο Εφραίμ?» Του λέω: «Ναι, τον ξέρω και τον αγαπάω πάρα πολύ και έχω εδώ μαζί μου την παράκλησή του και τον παρακαλάω για τον σύζυγό μου που έχει καρκίνο και πριν λίγο κάναμε στα οστά εξετάσεις να δούμε αν έχει προχωρήσει». Εγώ να κλαίω και να του λέω: «Δεν θέλω να πεθάνει επειδή έχουμε 2 μωράκια και ένα αγόρι ακόμα 5 χρονών». Εκείνη τη στιγμή ο μοναχός με λυπήθηκε τα κλάματά μου, τα παρακάλια μου και με τράβηξε στην αγκαλιά του. Κάτι που πιστεύω οι μοναχοί δεν θα έκανα, ένας μοναχός δεν θα έκανε, να με τραβήξει και να με σφίξει στην αγκαλιά του. Με έσφιξε τόσο πολύ σφιχτά που εγώ ήμουν μυρμηγκάκι μπροστά του, έφτανα μέχρι τη μέση του και μ' αγκάλιασε και τα χέρια του έθεσα στην πλάτη μου πίσω και άκουσα ένα κρακ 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 όπως κάνουν τα κόκαλα που σπάνε. Μέσα στο μυαλό μου εκείνη τη στιγμή σκέφτηκα: «Αχ, τον καημένο το μοναχό, επειδή νηστεύει μάλλον πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ αδύνατος και είναι μόνο κόκαλα». Πού να καταλάβω σε ποιον μίλαγα, πού να καταλάβω ότι εκείνος που μ' αγκάλιαζε ήταν ο Άγιος Εφραίμ ο ίδιος. Σηκώνω το βλέμμα μου ψηλά και βλέπω το πρόσωπό του και μου χαμογελούσε. Βάζει το Άγιο χέρι του πάνω στο κεφάλι μου και με σταυρώνει. Ένιωσα να μου ξεριζώνει κάποιος ένα μεγάλο φορτίο από το κεφάλι μου, μια πέτρα ασήκωτη. Κοίτησα ανάλαφρα και ήρεμη. Μιλάγαμε και το έλεγα για τον άντρα μου, το έλεγα για τα παιδιά μου, για μένα, πολλή ώρα. Εν τω μεταξύ, κανένας δεν μας διέκοψε, κανένας δεν του φίλησε το χέρι, κανένας δεν τον παρακάλεσε για να σταυρώσει κάποιο δικό του άνθρωπο να πάει να τον ευλογήσει. Κανένας.
επειδή όπως κατάλαβα πολύ αργότερα κανένας δεν τον έβλεπε, μόνο εγώ. Εκείνη τη στιγμή που μιλάγαμε, γυρνάω και το ρωτάω, να σας πω κάτι, πέστε μου, σας παρακαλώ, θέλω να μου δώσω το τηλέφωνό σας, να σας πάρω ξανά τηλέφωνο, να μιλήσουμε, πέστε μου, σε ποιο μοναστήρι είστε, στο Άγιο Όρο, στο Σινά, σε Ιεροσόλυμα, επειδή παντού έχω μοναχούς γνωστούς και προσεύχονται για μας και τους παίρνω και μας μιλάνε, έχω διάφορους μοναχούς που μου δίνουν πάρα πολύ δύναμη, που την έχω ανάγκη τώρα. Και μου λέει ο μοναχός, εκεί που είμαι εγώ δεν μπορείς να με βρεις. Εγώ χωρίς να καταλάβω τι σημαίνουν τα λόγια του, το ξαναρωτάω, μα σας παρακαλώ πέστε μου, σε ποιο μοναστήρι είστε, στο Σινά, στο Άγιο Όρο, στο Ιεροσόλυμα, θέλω πολύ να σας ξαναβρω, να σας μιλήσω, κάτι, να σας στείλω ένα γράμμα, να αλληλογραφούμε τουλάχιστον κάτι. Μου λέει ξανά ο μοναχός, εκεί που είμαι εγώ δεν μπορείς να με βρεις. Τρίτη φορά εγώ να επιμένω, είχα λυσάξει να μάθω πού μπορώ να τον βρω, γιατί μέσα μου ένιωθα ότι θέλω να τον ξαναδώ, δεν μπορούσα να φύγω από κοντά του. Ένα δέος είχε συνεπάρει την καρδιά μου, τα μάτια μου να στάζουν ποτάμι τα δάκρυα και η καρδιά μου να αναγνωρίζει όσο δεν αναγνώρισαν το μυαλό μου. Μίλαγα με έναν Άγιο και δεν το ήξερα. Και εκείνη τη στιγμή μάλλον τον είχα ζωρίσει πάρα πολύ και τον πίεσα. Και μου λέει, εκεί που είμαι εγώ δεν μπορείς να με βρεις. Κάνει την κοπέλα στο γραφείο και μου φωνάζει και μου λέει, κυρία, πάρτε τα χαρτιά σας, είναι έτοιμα. Γυρνάω και κοιτάζω ξανά αριστερά μου και ο μοναχός είχε εξαφανιστεί. Πάω, παίρνω τον άντρα μου από το δωμάτιο, τον βάζω σε ένα καροτσάκι και πάω τα χαρτιά στο γιατρό. Τον παίρνω τον άντρα μου, πάμε στο ταξί έξω να φύγουμε. Τον παίρνω αγκαλιά, επειδή δεν μπορούσε να περπατήσει εκείνη την ώρα και δεν μπορούσε να σηκωθεί, και το βάζω αγκαλιά μέσα στο ταξί για να το ξαπλώσω, θα μην πονέσει, επειδή πόναγε φρικτά. Όπως λοιπόν τον σηκώνω, όπως με όση δύναμη είχα, και το ξαπλώνω μέσα στον καναπέ του ταξί για να φύγουμε, μου λέει άντρας μου, κοίταξε Αφροδίτη, από το παράθυρο έξω είναι ένας μοναχός ψηλός και σου κάνει γεια, το ξέρεις? Εγώ γυρνάω και τον κοιτάζω και μας χαμογελούσε, μας έκανε γεια. Και του λέω, ναι, πριν λίγο μιλάγαμε. Μπαίνω στο ταξί να φύγουμε. Στο δρόμο που ερχόμενοι στο σπίτι μας, σκεφτόμουν τα λόγια του και έλεγα, τι να εννοεί ο μοναχός, εκεί που είμαι εγώ δεν μπορείς να με βρεις, πού να καταλάβω. Μπαίνω μέσα στο σπίτι, βάζω το σύζυγό μου σιγά σιγά πάνω, τον ανεβάζω στα σκαλοπάτια, τον πάω να ξαπλώσει επειδή πόναγε. Και ήταν η μαμά μου στο σπίτι με τα μωρά και μου λέει, παιδί μου, έλα να σου βάλω να φας. Της λέω, μαμά, δεν είμαι καλά. Γυρνάω το βλέμμα μου στο σαλόνι που είχα και ακόμη έχω μια μεγάλη εικόνα του Αγίου Εφραίμ, η οποία είναι πάρα πολύ θαυματουργή, και αρχίζω να ουρλιάζω και να κλαίω. Και μου λέει η μαμά μου, τι έχεις παιδί μου, τι συμβαίνει και κλαις, τι κάνεις έτσι? Της λέω, μαμά, πριν λίγο ξέρεις με ποιον μίλαγα? Με ποιον, παιδί μου? Με τον Άγιο Εφραίμ. Μαμά, ήρθε ο Άγιος Εφραίμ στο νοσοκομείο και μου μίλησε. Του φίλησε το χέρι μου, μ' αγκάλιασε. Έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Της περιγράφω λοιπόν όλα όσα είχα νιώσει εκείνη την ώρα και να κλαίμε μαζί με τη μαμά μου. Ο μήνας πέρασαν οι μέρες και ο άντρας μου ξεψύχησε ένα πρωί του 28 Αυγούστου του 2004 στο νοσοκομείο 6 παρα 10 το πρωί, ενώ εγώ του διάβαζα την παράκληση του Αγίου Εφραίμ και της Παναγίας. Από εκείνη την ημέρα αδελφοί μου και καλοί μου φίλοι είναι κοντά μου μέχρι σήμερα 2015. Δεν σταματάει να μου δείχνει την παρουσία του, άλλοτε με μύρο, άλλοτε με χτυπήματα στο παράθυρο, στις πόρτες, άλλοτε με όνειρα, πάρα πολλά όνειρα που έρχεται να μου μιλήσει, να με προειδοποιήσει για κάτι που θα μου συμβεί, άλλοτε να με σώσει από μία φωτιά στο δωμάτιό μου, άλλοτε να έρθει στο νοσοκομείο που είχα το γιο μου με πρόβλημα υγείας και ήρθε και το σταύρωσε. Συνέχεια να μου απαντάει μέσα τα όνειρα, να με προειδοποιεί, να μου μιλάει, να μου δίνει σημάδια, δύναμη, να με βοηθάει να αντέχω, γιατί μόνη μου μεγαλώνουν τα παιδιά. Πάρα πολύ δύσκολος ο δρόμος που έχω και ανηφορικός, όμως με τον Άγιο Εφραίμ παρέα δεν φοβάμαι. Ξέρω ότι θα είναι μαζί μας για πάντα και για όλο τον κόσμο που τον αγαπάει και τον επικαλείται. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, φίλοι μου,
Μη σταματάτε να τον επικαλείστε και να τον παρακαλάτε για ό,τι και σας συμβαίνουν, ό,τι και αν έχετε. Εμείς μπορεί να μην τον βλέπουμε γιατί είμαστε αμαρτωλοί, όμως ο Άγιος δεν σημαίνει ότι δεν είναι δίπλα μας. Είναι κάθε λεπτό στο πλευρό μας, κάθε μέρα, κάθε ώρα, στα όνειρά μας, μπροστά μας, στις χαρές μας, στις λύπες μας. Είναι δίπλα μας, σαν ένα καλό φιλαράκι που περιμένει να μας πάρει από το χέρι, να μας κάνει να περάσουμε ένα μονοπάτι που έχει λακκούβες, να μας κουπίσει τα δάκρυα. Αυτό θέλω να μάθετε από μένα. Είναι τόσο πολύ θαυματουργός που να σας μιλάω χρόνια, δεν θα προλάβω να σας τα πω όλα αυτά που έχω ζήσει από αυτόν. Τον αγαπάω πάρα πολύ, τον λατρεύω τον Άγιο Εφραίμ. Για μένα είναι τα πάντα. Ρέει στο αίμα μου, σαν η ψυχή μου η δεύτερη. Ξέρω ότι είμαι πάρα πολύ αμαρτωλή και δεν μου αξίζει όλο αυτό, ούτε μου άξιζε να τον δω από κοντά. Όμως, όπως μου είπε και ο πνευματικός μου αργότερα, που πήγα και εξομολογήθηκα μετά, και του είπα όλα αυτά που έχω ζήσει από τον Άγιο, μου είπε, παιδί μου, σε κανένα δεν αξίζει να βλέπουμε τους Αγίους, αλλά ο Άγιος κατέβηκε για να σε ενισχύσει και να σου δώσει δύναμη για τις δύσκολες ώρες που θα ερχόταν και την κηδεία που θα επακολουθούσε, για να αντέξεις τη θεία του φερέτρου μέσα στο σπίτι σου και τον άντρα σου μέσα στο φέρετρο. Να αντέξεις να γυρίσεις το βράδυ σπίτι σου από την κηδεία και να πάρεις τα παιδιά σου αγκαλιά, χωρίς να κάνεις ιστερίες και χωρίς να πάθεις τίποτα, και να έχεις δύναμη να τα μεγαλώσεις. Ξέρω, όλα αυτά που πέρασα δεν είμαι η μόνη στον κόσμο που τα περνάω. Όμως τα πέρασα με μοναδικό με φόβο την πίστη μου. Δεν ήξερα πάρα πολλά για τις αρρώστιες, δεν ήξερα πολλά, δεν ήξερα τι να κάνω. Ήμουν τελείως απροετοίμαστη για όλα, όπως όλοι μας. Κανείς δεν είναι προετοιμασμένο να περάσει κάτι τέτοιο στη ζωή του, κανένας. Και θέλω να ξέρετε να μην έχετε άγχος για τα καθημερινά, ούτε για λεφτά, ούτε για τα έπιπλα, ούτε για ρούχα, ούτε για διασκεδάσεις, τίποτα. Το μόνο που να αγχώνεστε είναι να αρέσουμε στο Θεό. Να μας αγαπάει ο Θεός για αυτό που είμαστε, να μας συγχωράει τα λάθη μας, τις αμαρτίες μας και να μας δώσει μια ευκαιρία να σωθούμε. Να μας δείξει τη σωτηρία μας και το δρόμο μέσα, πώς θα πάμε εκεί ψηλά κοντά Του. Και έστειλε τους Αγίους όλους και τον Άγιο Εφραίμ για να μας βοηθήσουν για το σκοπό αυτό και μόνο, να μας σώσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που με ακούσατε. Ξέρω ότι ίσως σας φαίνεται πάρα πολύ παράξενο, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, αλλά αυτό είναι. Έχω ζήσει πάρα πολλά από τον Άγιο και αν θέλετε να σας τα πω ένα-ένα σε κάποια άλλη φορά. Το μόνο που θέλω να σας πω είναι μην ξεχάσετε ποτέ ότι οι Άγιοι είναι δίπλα μας, όλοι. Και ο Άγιος Εφραίμ είναι ο πιο πονεμένος, ο πιο τυραννισμένος Άγιος, ο κατακρεουργημένος από τους Τούρκους που του έχουν κόψει τη στιαγόνα του, το χεράκι του, τον έχουν κάψει με αναμένο δαυλό στην κοιλιά. Οι Τούρκοι τον έχουν σφάξει, τον έχουν κόψει κομμάτια, και όμως εκείνος δεν άλλαξε την πίστη του. Πόση δύναμη είχε, πόση χάρη στο Θεό, πόση αγάπη είχε στο Χριστό μας. Ο Χριστούλης μας σταυρώθηκε, αλλά εκείνος τι έκανε? Τον μιμήθηκε, σταυρώθηκε, αλλά με τη διαφορά ότι σταυρώθηκε ανάποδα, στη Μουριά, στο μοναστήρι της Νέας Μάκρης, και εκείνος υπέφερε πάρα πολύ για την αγάπη του Χριστού του και γύρισε πίσω μετά από 5,5 αιώνες. Γύρισε πίσω για να έρθει κοντά σε εμάς και να μας γιάνει όλους μας από ασθένειες σωματικές, ψυχικές, να μας οδηγήσει μακριά από τον πειρασμό και να μας σώσει. Όλοι εμείς λοιπόν έχουμε χρέος όχι μόνο να τον αγαπάμε, αλλά να είμαστε μέρα νύχτα στα χείλια μας το όνομά του και το πολιτικιό του και να του φωνάζουμε για όλα μας τα προβλήματα. Να μην τον προδώσουμε ποτέ την αγάπη που μας έχει και να του δείξουμε ότι είμαστε άξιοι που είμαστε παιδιά του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας.